είσαι μια αξιόλογη δημοσιογράφος και όλη η Κύπρος σου δίνει συγχαρητήρια που λέγεις τα πράγματα με το όνομα τους. Καλώς ήρθατε. Έχω δύο ερωτήματα μικρά, κυρία Ελίτα, να βάλω. Βλέπω τον κύριο Σοφοκλέου να είναι λυπηρός στο πρόσωπο του. Ακούει αυτά τα πράγματα που τον κοσμάζει, που πεινούμε σήμερα, δεν είδα ούτε ευρωβουλευτές, ούτε βουλευτές να πάνε στα εξίδια πώς περνά ο κόμμος και αγωνά. Ευκαιαγωνούσαμε κύριε πρώτα. Κύριε Πιτσιλίδη, ο Χριστός έδωσε 10 εντολές. Μην μερινάτε για την αύριο, μην τις αυρίζει επί της γης και βοηθάτε αλλήλους. Αυτή η κυρία εκλέψει τα λεφτά του κόσμου. Δεν καταλαβαίνω ότι έχει θανάτου και πεινάει ο κόσμος. Και η τελευταία μου ερώτηση, κυρία Ρίτα, είναι στον κύριο Πιτσιλίδη, που τον εκτιμώ πάρα πολύ. Ο κύριος Αλφανίδης, πριν την ερώτηση που ακούσαμε, επήρε 1.000.000 με 1%. Έκαμε επενδύσεις για αυτός ο κύριος. Η Επιτροπή δεν του ανάφερε τίποτε. Εγώ έκανα ένα δάνειο 5 κόρες και 2 αγόρια και έκανα ένα δάνειο από το ανευτήριο. Και βάλει μου 9% τόκο και 8% επιτόκιο, διότι και κόφκι μου 430 από τη σύνταξη μου. Γιατί δεν μου το χαρίσω για μένα. Αυτούς που χαρίσασαν δεν έχουν τίποτε. Δεν θα υπάρχει αύριο τον Μάη που να είσαι ευρωβουλή, εντάξει να μας δείτε. Τα παιδιά του κανένας κάνουν έξω, κύριε Μητσελίδη. Και τους βουλευτές και τους βουλευτές. Είναι κατακτηδός ο Κοσμάκης. Σας παρακαλώ, πληνούμε. Δεν μπορούμε να πληρώσουμε το ρεύμα. 3 μήνες πλέον να πληρώνουμε με δόσεις. Για να δούμε το Θεό, πού ζούμε. Έχει δίκιο. Άλλοι να περνούν καλά και άλλοι να πεινούν. Ο Χριστός είπε, βοηθάτε αλλήλους. Πες με βοηθά. Αυτοί οι καρχαρίες οι μεγάλοι που πιάνουν τα λεφτά και οι προέδροι παίρνουν συντάξεις, φέρνουν παραστάσεις. Θα δούμε λεφτά, κύριε, κάτω να βοηθήσουν τον κόσμο το φτωχό. Τι είναι να κάνουν. Θα τα βάλουμε στο χώμα. Αφού στο χώμα να μας φάει. Είπε πολλά γραφτήρες, κυρία Λίτα. Έχετε πολύ δίκαιο. Αφού δεν έχουμε να περνούμε. Δάνει του Ζάνιζα λέει αυτούς που δεν πλήρωναν τον τόκο για να πληρώσουν τον τόκο. Η Ελένη μου με κεφαλικό εμένα. Εγώ έκανα κύριε Καρδία και παίρνω μια σύνταξη και κόφκο το χρωστό κάπου 15.000 στο απαιτήριο του κόφκου μου. Αυτή η κυρία χαρίσαν τους. Γιατί να τους χαρίσουν. Μη συντράβεζε. Αυτή πότε να τους δικά σου. Πότε. Πότε να ξεψηζήσουμε και ύστερα. Δεν υπάρχει τίποτα στον κόσμο. Σας παρακαλώ. Βοηθήστε τον κόσμο λίγο να έβρει μια γαλήνη, να έβρει μια κατάσταση, όχι να φτιάχνουμε στις τηλεοράσεις και να λέμε λόγια. Ευχαριστώ κύριε Χριστοδούλου. Να είστε καλά. Να ακούσουμε στα γρήγορα και την κυρία Νίκη και τον κύριο. Είναι όλοι Ανδρέιδες σήμερα που μας πήρα. Γεια σας κυρία Νίκη μου, σας ακούμε. Εγώ έχω φέρει τον κόσμο στο σημείο να κλαίει για τα σπίτια του, τις δουλειές του και την επιβίωση του, για να μην σκέφτεται πως χάνεται η Κύπρος. Για μένα το πιο σοβαρό πρόβλημα είναι φυσικά και το οικονομικό σοβαρότατο πρόβλημα και μας λύβει, αλλά η μεγάλη μου ανησυχία είναι το εθνικό μας θέμα. Και θέλω να ρωτήσω τους ευρωβουλευτές μας. Η Ευρώπη άπλωσε κόκκινο πανί στον Ερντογάν και τον παρακαλεί να δεχτεί να δώσει την περίκληση στην Αμόχωστο και να ανοίξουν τα κεφάλαια για να μπει στην Ευρώπη. Οι ευρωβουλευτές μας έχουν υπόψη τους ότι με 175 εκατομμύρια ευρώ η Τουρκία αγόρασε τα 3/4 των κατεχουμένων περιουσιών των προσφύγων μας, οι οποίοι τα έδωσαν γιατί είχαν αμέση ανάγκη. Εάν οι Τούρκοι γίνουν κοινοτικοί και έχουν δικαίωμα ελεύθερης διακίνησης στην Κύπρο, εγκατάστασης και να αγοράσουν περιουσία, θα αγοράσουν και όλη την υπόλοιπη Κύπρο. Θα μπει καμιά παρέκκληση να μην δικαιούνται να αγοράσουν περιουσία. Επίσης θέλω να πω κάτι άλλο και να κλείσω. Αυτό θέλω να πω ότι για μένα σήμερα μια νότα ελπίδας και αισιοδοξίας είναι ο διορισμός του κ. Κώστα Κλειδίδη ως Γενικού Εισαγγελέα. Έχω κάνει εκατοντάδες εμφανίσεις ενώπιον του. Είναι άνθρωπος που ποιήθος και δικαιοσύνη, άπτεστη γνώση του νόμου και ακέραιος χαρακτήρας. Τα συγχαρητήρια μας και για μένα ήταν μια χαρά σήμερα. Ωραιότατα. Σας ευχαριστώ που τα αναφέρετε στο πρόγραμμα και τα δικά μας συγχαρητήρια και να πούμε ότι ευελπιστούμε να γίνουν όλα αυτά που προσδοκεί ο κυπριακός λαός. Να πάρουμε και τον κύριο Ανδρέα. Ναι, χαίρετε. Γεια σας κύριε Ανδρέα. Ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση. Σύντομα ερωτήματα. Εμείς ευχαριστούμε. Το ΡΙΚ, είναι πιθανόν τα κτίρια του ΡΙΚ να ανήκουν στο κράτος ή στον ίδιο τον οργανισμό. Πληρώνει φόρο ακίνητης ιδιοκτησίας. Ένα ερώτημα. Δεύτερον, ο συνεργατισμός ανήκει στον κυπριακό λαό. Για να ήσουν να πάρεις δάνειο από το συνεργατισμό, ένα συνεργατικό, έπρεπε να ήσουν μέτοχος. Μια ανοιχτή το κράτος ήρθε και κρατικοποίησε
των συνεργατισμών και έμεινε δικός μου τώρα. Και χωρίς να με ρωτήσει εμένα τον μέτοχο. Τρίτον ερώτημα. Είχα ένα μικρό αριθμό μετοχών στη Λαϊκή Τράπεζα, στην Τράπεζα Κύπρου. Μου τις έχουν εκμηδενήσει την αξία τους και μου λέει οι μέτοχοι τώρα είναι ο Α, ο Β, ο Γ και ο Δ. Μήπως είμαστε σε δημοκρατία του Στάλιν, του Χίτλερ, πού ανήκουμε? Και έρχεται το κράτος τώρα να μου λέει το δίκαιο της ανάγκης επιβάλλει το Α, το Β, το Γ και το Δ. Μα το δίκαιο της ανάγκης εφαρμόζεται κάτω από κάποιες προϋποθέσεις. Θεομηνίες, εισβολές, πολέμους, καταστάσεις κλπ. Αυτό το δίκαιο της ανάγκης ποιος το δημιούργησε τώρα? Θα πληρώσει κανείς από αυτούς? Δεν νομίζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Κυρία Δεσπούλα από Λονδίνο και πάμε για να σας ακούσω όλους. Κυρία Δεσπούλα. Ναι, γεια σου Ελίτα μου, συγχαρητήρια. Χάρηκα που ξανά ήρθες πίσω στην εκπομπή σου. Έχω μιλήσει αρκετές φορές. Το πρόβλημα μου είναι το εξής. Είχα ένα μικρό δάνειο, το οποίο πλήρωσα πριν λίγες μέρες εγώ στην Τράπεζα Κύπρου. Και ούτε λίγο ούτε πολύ μας εκουρέψαν πάρα πολύ. Δεν μιλώ για μικρό ποσό, για αρκετό ποσό. Και χωρίς να ντραπούν, με βάλαν να πληρώσω 146 λίρες παρακαλώ, πρόστιμο, πως τα είχατε προεξοφλώ το δάνειο μου. Αν είναι δυνατό. Και το άλλο που θέλω να πω είναι, θέλω να μάθω πόσα κούρεμαν κάμαν από όλους τους βουλευτές, τους υπουργούς που βγαίνουν και μιλούν στο κανάλια με τόσο ωραίο ύφος. Θέλω να μάθω, αυτούς τους εκουρέψαν, γιατί δεν λες? Ναι, όχι όλοι. Και δεν βλέπω εγώ κανέναν ακόμα να δικαστεί ή να κάνω. Βρίσκουν την τελευταία στιγμή, βρίσκουν μια δικαιολογία. Όχι παράνομη επιτροπή, όχι είναι. Μα έλεος δηλαδή. Έχετε δίκιο, πάνω στην επιτροπή. Ούτε καν που θέλω να ακούω πιο. Με κάναν και τους μίσησα. Μίσησα πως είναι τον εαυτό μου που είμαι Κυπραία. Διότι μας επάγαν. Ντροπή τους. Αυτό θέλω να μάθω. Πόσα κουρευτήκαν ο κάθε ένας. Και πόσα έχουν. Ευχαριστώ. Αν είναι δυνατόν. Ευχαριστώ πολύ. Διότι νιώθω μίσος και αγανάκτηση. Ευχαριστώ Ελίτα. Να είστε καλά και ευχαριστούμε την ελληνική κυπριακή παροικία που συγχρονίζεται μαζί μας με το ΡΙΚ και μας παρακολουθά και στηρίζει τόσο πολύ όλα μας τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε εδώ. Κύριε Παρασκευάρχη, είστε εσείς, θα πάω κύριο Πιτσιλή, κύριο Σοφοκλέου, σύντομα. Να πω κάποια πρακτικά, γιατί έχω σημειώσει εδώ, αλλά εντάξει, καταλαβαίνουμε ότι προέχει ο κόσμος. Είναι πολύ σημαντικό να γίνει κάτι ανάλογο όπως έγινε στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα ισχύει ο νόμος Κατσέλη, πήραν το όνομα του από την κυρία Κατσέλη, το 2010. Ο νόμος περί υπερχρεωμένων νοικοκυριών. Εν ολίγης αυτός ο νόμος ορίζει ότι όταν κάποιος έκαμε ένα δάνειο, τον καιρό που το έκαμε, παραδείγματος χάρη κάποιος δημόσιος υπάλληλος, ο οποίος ήταν εξασφαλισμένος, ήταν η πιο ασφαλή, ήταν η πιο εγγύηση, η πιο μεγάλη εγγύηση ότι θα αποπληρώσει το δάνειο του. Και τα δεδομένα με τα οποία έκαμε το δάνειο τότε, μετά την επιβολή του μνημονίου, μετά τις απάνωτες μειώσεις μισθών και όλες τις αυξήσεις στο κόστος ζωής κλπ. Έχουν το δικαίωμα τα ελληνικά δικαστήρια και το έχουν κάνει πάρα πολλές φορές, ακόμη και να διαγράψουν ολόκληρο το ποσό του δανείου. Θεωρώ ότι οι κύριοι βουλευτές αυτόν κάτι πρέπει να κάνουν. Και να πω και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν είχα έρθει την προηγούμενη φορά τον κύριο Πατήχης, τον οποίο έχω συναντήσει, ο κύριος Κυριάκος Πατήχης, που θέλω να του πω συγχαρητήρια για αυτό το πράγμα που το οποίο επισήμανε. Η πρωτοβουλία. Και θέλω να το αναφέρω, γιατί είπε και η τηλεθεάτρια για το ότι θα χαθεί η Κύπρος κλπ. Να ξέρουν οι Κύπροι, οι συμπατριώτες μας, ότι αυτό που έγινε με τη διάλυση της Λαϊκής χωρίς να ρωτηθούν, είναι όλα παράνομα. Εννοείται ότι δεν ρωτήθηκε ούτε το Διοικητικό Συμβούλιο της Τράπεζας Κύπρου. Όλα έγιναν, όλα τα πάντα είναι παράνομα. Δεν το συζητώ καθόλου. Δεν ξέρω για να μπορέσω να σας απαντήσω. Δεν ξέρω αν οι κύριοι βουλευτές. Ο νόμος είναι εργαλείο για να υπηρετεί τον λαό. Ναι. Η πολιτική ηγεσία παίρνει τις αποφάσεις, την οποία ο λαός εκλέγει. Ο νόμος είναι εργαλείο. Ναι, αλλά τώρα μας λέτε και νόμιμη πράξη. Αυτό είναι άλλο αμφίβολη, αλλά και στον πόλεμο στέλνουμε κάποιον και είναι παράνομο να στέλνουμε κάποιον να πεθάνει, αλλά ύψιστη εθνική
ανάγκη επιβάλλει να στείλουμε ανθρώπους να πεθάνουν. Η εθνική ανάγκη ήταν να μειωθούν τα εισοδήματα των ανθρώπων. Λοιπόν, ναι, μπορεί να εξαφανιζόντουσαν γενικά. Το κούρεμα, για παράδειγμα, είναι παντελώς παράνομο. Όμως, ο νόμος εννοείται ότι ερμηνεύεται ποικίλο τρόπος, γι' αυτό και υπάρχει αποφάσεις κατά πλειοψηφία και κατά μειοψηφία. Είναι θέμα και των δικαστών να πάρουν επιτέλους, και οι ίδιοι οι δικαστές, επιτέλους ας καταλάβουν ότι έχουν να κάνουν με ανθρώπους που υποφέρουν. Δηλαδή, δεν μπορεί μια μάνα 3χρονου παιδιού να της εκδίδονται φυλακές 30 για όνομα του Θεού πλέον. Λοιπόν, κάτι γι' αυτό που ήθελα να πω είναι ότι πλέον οι μέτοχοι της Τράπεζας Κύπρου που θα ελέγχουν την Κύπρο μας, να το καταλάβουμε ότι δεν θα είναι Κύπροι. Το 65%. Γίνεται μεγάλη μάχη πάντως για αυτή την τράπεζα. Το Διοικητικό Συμβούλιο θα είναι κατευθυνόμενο, αυτή είναι η άποψη μου και τη λέω, δεν με ενδιαφέρει. Επειδή πλήστηκαν οι Κύπροι δεν έχει σημασία. Αυτοί είναι, ξέρω εγώ, θα εκτελούν κάποιες εντολές, κάποιες οδηγίες. Είναι οι Ρώσοι και οι Ουκρανοί. Είναι 65% έλεγχος της Τράπεζας Κύπρου, για να αντιληφθούμε τα μεγέθη της Τράπεζας, η λαϊκή που ήταν η δεύτερη μεγαλύτερη, η καλή λαϊκή, εν πάση περιπτώσει, 18%. Δηλαδή μιλούμε για μεγαθύριο. Όλες οι ακίνητες περιουσίες των Κυπρίων είναι υποθηκευμένες ουσιαστικά κατά 70% στην Τράπεζα Κύπρου. Ο κύριος Πατήχης είχε επισημάνει το εξής εύστοχο, πάρα πολύ εύστοχο, ότι και ειδικά με αυτό που θα γίνει με τις κατασχέσεις, που θα γίνουν οι κατασχέσεις. Όλα αυτά που λένε ότι να περάσουν νόμο, να προστατεύσουν την πρώτη κατοικία, όλα αυτά είναι απλώς λόγια. Και να μην τους πιστεύει. Να μην τους πιστεύει για αυτά που δεσμεύονται. Το μνημόνιο είναι ξεκάθαρο. Καθαρό μέσα στο μνημόνιο. 30 Απριλίου Κυπριακή ΕΛΑΕ, ενώ έπρεπε να αντισταθεί και να μην περάσει το πράγμα, αποφάσισαν οι βουλευτές σου να το περάσουν. Λοιπόν, για αυτόν και οι Κύπροι δική σας άποψη, κύριε Παρασκευά. Αγαπητή Ελίτα, και ο κ. Παρασκευάς άφηνε την Κύπρο χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα, γιατί δεν μπορούσε να εισάγει πετρέλαιο, χωρίς φάρμακα για τα παιδιά μας. Να μας έστελνε στο Μεσαίο. Ο κ. Παπακοσταντίνου, που τώρα είναι στο Ιδιωτικό Δικαστήριο, λένε ότι η Ελλάδα να βγει στις αγορές το 12 και να βγει τώρα ο Σαμαράς να βγει το 14. Λοιπόν, η πραγματικότητα είναι εδώ. Η πραγματικότητα είναι εδώ και φτάνει πλέον. Είναι ελεηνή η πραγματικότητα, θα ήταν ακόμα χειρότερη χωρίς να παίρναμε τα λεφτά. Μπορώ να σας απαντήσω σε όλα. Δεν μπορείτε, κύριε Παρασκευά, 220 δικαστές. Και τα παραδείγματα που δίνετε έχουν καμιά σχέση με την Κύπρο. 200 δισεκατομμύρια. Σεβαστείτε την ευγένεια μου. Μπορώ να απαντήσω σε όσα ευγένεια. Δεν θέλω να πολιτικοποιήσω. Δεν πεθαίνει κόσμος και εμείς μιλούμε για ευγένεια. Λοιπόν, πρέπει να πάρθουν μέτρα για να προστατευτεί η γη. Πραγματικά πρέπει να προστατευτεί. Γιατί αυτό που θα γίνει όταν θα εκποιηθούν οι περιουσίες των Κυπρίων και θα εκποιηθούν. Λοιπόν, δεν υπάρχει πρόνοια στο μνημόνιο το οποίο ψήφισαν οι Κύπροι βουλευτές το 30 Απριλίου. Βουλευτές, αυτόν είπα. Δεν υπάρχει πρόνοια που να απαγορεύει τα μεγάλα επενδυτικά ταμεία hedge funds να αγοράσουν αυτά τα πακέτα που λέγονται CTO, να τα αγοράσουν, να τα πουλήσουν δηλαδή, και ενδεχομένως, αφού είμαστε και πατριώτες, θα τα αγοράσει και η Τουρκία. Όπως και η Ρωσία, η Γαλλία, οποιοδήποτε. Λοιπόν, οπότε θα αγοράσουν τη γη μας. Τη γη των Κυπρίων και θα πάρουν και τα σπίτια μας. Και το θέμα είναι το εξής. Είναι δυνατόν να μας μένουν τα δάνεια, να κουρεύουν τις καταθέσεις και τα δάνεια να παραμένουν, να μην ψηφίζονται? Ποιο είναι το ζήτημα? Έχει κανέναν από εμάς, ή τουλάχιστον εκπροσωπώ τον εαυτό μου? Δεν μιλώ για σας, κύριε. Όχι, καταλαβαίνω, αλλά που υιοθετεί κανένας το μνημόνιο. Δήλωση πρώτη, ότι όσο γίνεται νωρίτερα πρέπει να απεγκλωβιστούμε. Δήλωση δεύτερη, ότι ενέγραψα θέμα στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο με ερώτηση και έλεγα ότι η απόφαση του Eurogroup θεωρώ ότι νομικά είναι ανομιμοποιητή. Σωστά το λέτε. Πολιτικά ανήθικη. Ναι, αλλά πέρασε. Με συγχωρείτε, άστε με να ολοκληρώσω, ξέρω καλά τα ελληνικά. Και τρίτον, κοινωνικά αλληλέγγυη. Τελεία. Από εκεί και πέρα έχουμε κάποια δεδομένα. Έχουμε φάει χωρίς εισαγωγικά, έχουμε γκλέψει χωρίς εισαγωγικά, καταστρέψαμε έναν τόπο όπου το ακαθάριστο εθνικό προϊόν, περίπου αθροιστικά, είναι 18 δις. Αυτά τα 18 δις μέσα από τον χρόνο, τα τελευταίες δεκαετίες, τα έχουμε φάει. Αυτό θα λέγαμε ότι δεν είναι το μνημόνιο που πρέπει να μας θυμώνει. Είναι εμείς που φέραμε το μνημόνιο. Πάμε στο επόμενο. Ναι. Χρήματα δεν υπήρχαν. Πήγαμε και είπαμε θέλουμε 17 δις, το λέω πολύ απλά γιατί αυτή είναι η εκπομπή σας, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Μας είπαν εκεί, σας δίνουμε 10. Έπρεπε να βρούμε τα άλλα 10. 23 τελικά που ήταν. Εντάξει, 23, λέω το υπόλοιπο. Άρα λοιπόν η αλήθεια είναι μια και αυτή πρέπει να λέμε στον κόσμο. Δεν έχουμε χρήματα. Πρώτη κατοικία, με ρωτήσατε. Μα είναι απαράδεκτο, ανήθικο να έχουμε ένα τέτοιο νομοσχέδιο. Από εκεί και πέρα μας είπαν και λέμε, υπάρχει αντιπρόταση.
να πάμε να βρούμε τα χρήματα από αλλού για να μιλήσουμε Ελίτα καλά στον κόσμο και να είμαστε ωφέλιμοι. Και δηλώνω ότι όση δουλειά και έγινε, που δεν είμαι της κυβέρνησης, όση δουλειά έγινε από την αντιπολίτευση, όση δουλειά έγινε από τους βουλευτές, δεν φαίνεται, λέω δεν φαίνεται, να βρήκαν πρακτικά τρόπο να αντισταθμίσουν αυτά τα χρήματα που χρειαζόμαστε. Τα λέω πολύ απλά για να τα δώσουμε. Ναι, υπάρχει κανένας από εμάς, εσείς, ο υποφαινόμενος, εσείς ή πολίτης που θέλει να του πουληθεί το σπίτι, για να μιλήσουμε πλέον ωφέλιμα, λαϊκίσαμε δεκαετίες σε αυτόν τον τόπο. Τον καταστρέψαμε, άρα λοιπόν για να συμπυκνώσουμε τον λόγο μας και να τον πρακτικοποιήσουμε, πρώτον επαναλαμβάνω πρέπει να τελειώσει το μνημόνιο που είναι επαχθές και να φύγει όσο γίνεται με παραγωγικότητα. Δεύτερον να τιμωρηθούν οι εγκληματίες. Τρίτον να ενώσουμε τον κόσμο. Τέταρτον να παραδεχτούμε τα λάθη μας και να πούμε απολογούμαστε από την τηλεόραση. Δεν ακούσαμε ένα πλάσμα να πει αυτός που δεν το λέει πολιτικά είναι ανεπίτρεπτος. Δηλώνω από αυτή την εκπομπή, εφόσον με προκαλείτε, στο βαθμό που συμμετείχα στη δημόσια ζωή. Αν μου αναλογεί, όσο μου αναλογεί, αναλαμβάνω την ευθύνη και λέω ένα συγγνώμη. Και αν δεν εξοφλάζουμε το συγγνώμη, ενεχόμαστε ή ενέχουμε σε ποινικά αδικήματα, δουλειά άλλων, όπως ξέρετε, τότε να πάμε ενώπιον της δικαιοσύνης. Αλλά, και εδώ είναι το αλλά, δεν δέχομαι. Γιατί δεν προσφέρουμε υπηρεσία. Να ενισχύσουμε τον λαϊκισμό άλλο σε αυτόν τον τόπο. Βοηθούμε τον κόσμο να του πούμε αλήθεια. Προσέχτε τι σας λέω. Όλη η οργή που βγαίνει. Έχει δίκιο ο κόσμος. Ακόμα και να μας βρίσει. Έχει δίκιο ο κόσμος. Και να μας βρίσει, που δεν χρησιμοποιώ εκφράσεις, ναι. Κατανοώ. Είναι πολύ ευγενικοί οι Κύπροι μπροστά στο τι παίρνουν. Ακούστε, ναι. Όταν λένε είναι κλέφτες, κοιτάξτε να δείτε. Είπαμε ότι πρέπει να κυριολεχτούμε και να είμαστε χρήσιμοι. Η οργή είναι κατανοητή. Και δεν ήταν κλοπή. Δεν ήταν κλοπή, επειδή ήταν νόμιμη κλοπή. Ακούστε. Ναι. Άμα πιάνουμε μία παράγραφο από τη δήλωση, αλλάζει εντελώς. Όταν προσδιορίσεις ποιος είναι ο κλέφτης, θα πρέπει να πεις με ποιο τρόπο έκλεψε. Εμείς λέμε ότι υπάρχει κλοπή. Έγινε. Αφήσουμε τις υπηρεσίες αυτού του κράτους για να δούμε με ποιον τρόπο θα προχωρήσουμε. Υπάρχει έγκλημα το οποίο αυτή τη στιγμή ποιοι αιμορραγούν απάνω στο έγκλημα. Ο απλός ελληνικός κυπριακός λαός. Έχετε απόλυτο δίκιο. Όταν λέμε, Ελίτα μου, ότι ο κόσμος ως συνοργήν εκφράζει. Και είμαστε και εμείς κόσμος. Δεν νομίζετε ότι είμαστε από τα σαλόνια. Ναι, αλλά δεν είμαστε στα συσίτια. Οφείλουμε να παραδεχτούμε ότι δεν είμαστε στα συσίτια. Και αυτός τους ανθρώπους θα τους υπερασπιστούμε. Θα φτάσω σε αυτό. Άρα λοιπόν πρέπει να ενισχύσουμε τον κόσμο, να συμπαρασταθούμε στον κόσμο πρακτικά, να βρεθούμε δίπλα του, αλλά να μην ενισχύσουμε, προσέχτε. Εδώ είναι ένα πολιτικό μήνυμα των διχασμών αυτού του τόπου. Και σε αυτό συμφωνώ μαζί σας. Ο διχασμός, κύριε Σοφοκλέους, είναι η συσκότηση που μας παρέχεται για σκοπούς που δεν είναι του κόμματος της Κύπρου. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δηλαδή, οποιοσδήποτε διχασμός είναι για να μας αποπροσανατολίσει από το ουσιώδες. Αν διχάσουμε τον κόσμο και ενισχύσουμε την αντίληψη του, να το πω λαϊκότατα και κυπρικά, του έντζε, δηλαδή δεν είμαι εγώ. Ή είναι οι άλλοι και όχι εμείς, δεν προσφέρουμε καλή υπηρεσία. Γι' αυτό πρέπει να δώσω. Πρέπει να πω ότι πραγματικά αυτό που έχει πει η κυρία, γιατί δεν το ξέχασα που απευθύνθηκε σε εμάς, έχει δίκιο. Έχει απόλυτο δίκιο. Αλλά δεν ήρθαμε εδώ στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στην τηλεόραση να εκμεταλλευτούμε ή να εκμεταλλευτώ ούτε και ο συνάδελφός μου, υποθέτω και είμαι βέβαιος ότι συμφωνεί μαζί μου, τον χρόνο που είμαι εδώ και να πω, ξέρετε. Κάθε μέρα είμαι σε ένα συσίτιο. Μόνο να σας πω, επειδή άκουσα την Φτάνει, κύριε Σοφοκλέους, και πήρατε περισσότερο. Να δούμε πού είναι τα συσίτια, να τις απαντήσω καθαρά. Είμαστε μέσα στα συσίτια, εισπράττουμε κάθε μέρα από τον κόσμο τα προβλήματα. Ανθρώποι γνωστοί και μη γνωστοί μας λένε βρέστε μας μία δουλειά που, οικογενειάρχες στην Αυστραλία, στην Αγγλία, άρα εισπράττουμε και έχουμε και εμείς και θυμό και οργή και λύπη και συμπάσχουμε για να τα ξεκαθαρίσουμε, για να μην ισοπεδώνουμε όλα και όλους. Χρόνο στον κύριο Πιτσίλη. Θα είμαι τηλεγραφικός γιατί είμαι στην ευχάριστη θέση να συνυπογράψω αυτά που είπε ο εκλεκτός συνάδελφος. Και να τονίσω και από τη δική μου πλευρά. Έγκλημα έγινε. Η οργή και η αγανάκτηση είναι δικαιολογημένη, όμως δεν πρέπει να γίνει μίσος, διχασμός και λαϊκό δικαστήριο. Και συγκεκριμένα, με ρώτησε κάποιος και είπε το όνομα του, αλλιώς δεν θα το λέγα από μόνος μου, του κυρίου Ορφανίδη. Δεν είμαι ο αρμόδιος να κάνω εδώ λαϊκό δικαστήριο, να δικάσω κανέναν. Υπάρχουν εδώ και έχουμε δύο νομικούς εδώ μαζί μας. Η επιστήμη τους μας δίνει τις μεθόδους, τους μηχανισμούς να οδηγήσουμε και να αποδείξουμε τον ισχυρισμό μας. Πρέπει, Ελίτα μου, επειδή πολλοί ρώτησαν λόγω και της θεολογικής μου επιστημονικής ιδιότητας για τον Χριστό, έχω την αίσθηση ότι επειδή πολλοί ενοχλεί να μιλάμε όλη μέρα για τον Χριστό, ότι θα πρέπει περισσότερο να τον ακολουθήσουμε
και όχι να φλιαρούμε γύρω από το όνομά του. Έτσι για να μην πω έργα και όχι λόγια. Ναι, αυτό ως απάντηση σε ό,τι έχει λεχθεί. Και θα τονίσω και εγώ ξανά αυτό που εμφαντικά ακούστηκε, αλλά αισθάνομαι την ανάγκη να το κάνω. Εμείς μάθαμε ως Έλληνες πάντα και στις εθνικές καταστροφές, γιατί και αυτή η εθνική καταστροφή είναι, νομίζω να ότι είναι πολύ μεγάλη ευθύνες στους ξένους μόνο. Οι άλλοι μας συνομότησαν εναντίον μας, οι άλλοι φταίνε και ποτέ δεν ψάξαμε να κάνουμε αυτοκριτική. Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν και ευθύνες αλλού. Αλλά αν εμείς κάναμε αυτοκριτική, θα βελτιωνόμασταν και θα ήμασταν ωφέλιμοι και στον εαυτό μας και στο λαό μας για το μέλλον τουλάχιστον. Κλείσαμε. Σας άκουσα πρώτο και καλύτερο. Λοιπόν, να μου επιτρέψετε να προχωρήσω στο πρόγραμμα. Προσκαλέσαμε μια από τις πιο όμορφες Κύπριες σήμερα, εσωτερικά και εξωτερικά, για να κλείσουμε γλυκά μια εβδομάδα. Άρα να μείνουμε εδώ, εννοείται. Να μείνετε εδώ, είστε ευπρόσδεκτοι. Και να κλείσουμε πιο ευχάριστα. Και νέο πλάσμα, νέο πρόσωπο. Να ακούσουμε και λίγο πώς αισθάνεται μέσα σε όλο αυτό το κομμάτι. Αραβωνιάστηκε αυτό το καλοκαίρι. Παραμένουμε άνθρωποι, παραμένουμε εδώ. Εσύ μια ωραία Κυπριοτοπούλα είσαι. Κοίτα να δεις, είναι στο όνομα του κόσμου αυτού που είμαι μαζί του, συντάσσομαι με τον κόσμο μου, τον κόσμο της Κύπρου, περισσότερο Ελληνίδα και από τους Ελλαδίτες. Εγώ αυτό αισθάνομαι, γιατί βρίσκομαι εδώ που είναι το όριο, το σύνορο αν θέλετε, το πιο σκληρό σύνορο του ελληνισμού, με την έννοια που έχει ελλαδικότητα απέναντι στη βαρβαρότητα. Πολύ ωραίο αυτό. Δηλαδή οι αρχές, οι παλιές αρχές, καλές αρχές του τόπου μου αντιπροσωπεύονται για μένα με αυτή τη στολή. Σήμερα δυστυχώς είναι η τελευταία μέρα που την να δεσμεύσουμε το Σοφοκλέους την επόμενη φορά να βγάλει και την Κυπριακή βράκα για αυτές τις φωτογραφίες. Γιατί όχι, είναι κίνημα αυτό. Γιατί η παράδοση είναι αυτή που μας κρατά και να σας συγχαρούμε πραγματικά. Επιστροφή στις παλιές αξίες, κύριε. Έχετε δίκιο. Έκανε και δήμαρχος Λευκάρονας, μην το ξεχνάμε. Πάμε λοιπόν, διαφημίσεις. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας και τους τρεις. Διαφημίσεις και ερχόμαστε πίσω με το βιογραφικό αυτής της πανέμορφης κοπέλας. Πάμε. Άντρη Καραντώνη, το όμορφο κορίτσι από την Αραδίπου, αφήνει τη δικιά της φρέσκια σφραγίδα στην κυπριακή τηλεόραση. Μεγάλωσε, όπως λέει, σε μια ευτυχισμένη και δεμένη οικογένεια, η οποία της έδωσε τις αρχές και τις αξίες που φέρει μαζί της τόσο στην προσωπική της ζωή, όσο και στις επαγγελματικές της συναναστροφές. Το στήριγμά της και η γυναίκα που θαυμάζει περισσότερο είναι η μητέρα της, ενώ η αδελφή της είναι η αδυναμία της και η καλύτερη της φίλη. Η Άντρη αναπολύει τα παιδικά της χρόνια με χαμόγελο, καθώς βίωσε όμορφες στιγμές με στοργή και αγάπη. Άριστη μαθήτρια στην τάξη, με έντονη δράση και σημεοφόρο στο Λύκειο. Επίσης, είναι φοιτήτρια στο παιδαγωγικό τμήμα του Πανεπιστημίου Κύπρου, αποδεικνύοντας πως η αγάπη για μάθηση είναι μέρος της ζωής της. Από παιδί, αγαπούσε το χορό και το τραγούδι, έτσι η συμμετοχή της στο dancing δεν ήταν δύσκολη απόφαση. Εντυπωσίασε με τις φωνητικές της ικανότητες και το κοινό την ανέδειξε νικήτρια. Η επιτυχία όμως χτύπησε την πόρτα της Άντρης νωρίτερα, με την ανάδειξή της ως Σταρ Κύπρος. Η ειλικρίνεια, ο σεβασμός προς τον συνάνθρωπο και η υπομονή είναι κάποια από τα στοιχεία που τη χαρακτηρίζουν. Παρά το νεαρό της ηλικίας της και την αναγνωρισιμότητα που ήρθε σε σύντομο χρονικό διάστημα, η ίδια παραμένει προσγειωμένη. Λατρεύει τη θάλασσα και τα μέρη που βρίσκονται κοντά της. Επίσης, αγαπά τα ταξίδια και φροντίζει να κάνει αποδράσεις όποτε οι επαγγελματικές της υποχρεώσεις της το επιτρέπουν. Πρόσφατα, μάλιστα, ταξίδεψε στη μαγευτική Βραζιλία. Ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο στη ζωή της είναι ο αγαπημένος της Νεοκλής, με τον οποίο επισημοποίησαν τη σχέση τους το καλοκαίρι που μας πέρασε. Η νεαρή παρουσιάστρια, η οποία κατά την περσινή τηλεοπτική περίοδο μας ταξίδεψε σε παραδοσιακά μονοπάτια, παρουσιάζοντας την εκπομπή «Πάμε παραδοσιακά», διανύει μία από τις καλύτερες φάσεις της ζωής της και πλέον το χαμόγελο έχει μία μόνιμη θέση στο πρόσωπό της. Έλα κορού να δούμε τα μαύρα σου τα μάτια, που βγάλουν κοίτες γλώσσες που κάμνει το λαμπρό.
μου, σε καλωσορίζουμε με χαρά στο στούτιο. Εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε στην εκπομπή σας. Είσαι νιάτο, φέρνεις μια νότα αισιοδοξίας και αναπνοής με την έννοια... Όσοι γίνεται μέσα σε αυτή την ατμόσφαιρα που ζούμε και σε αυτή την κατάσταση. Άκουγα πριν τη συζήτησή σας, είναι πολύ λυπηρό και σαν νέος άνθρωπος δεν ξέρω πού πάμε και πού βαδίζουν. Πώς αισθάνεστε, εσείς ανοίγετε το σπίτι σας να ζήσετε καταρχάς με τον αραβωνιαστικό σου, χρόνια κρατάει αυτός ο έρωτας, ναι. Έτσι, ο πρώτος έρωτας της ζωής σου, το πρώτο χτυποκάρδι. Ναι. Ήταν ο πρώτος έρωτας, ναι. Επισημοποίησαμε τη σχέση μας το καλοκαίρι. Πώς να νιώθω, νιώθω όπως όλοι οι νέοι. Και τώρα που επιστρέψαμε και πίσω στο πανεπιστήμιο, δηλαδή βλέπεις μια θλίψη στο πρόσωπο των νέων για το τι θα ακολουθήσει. Δηλαδή παίρνουν το πτυχίο και μένουν μέχρι εκεί. Πριν ένα χρόνο λέγαμε και τι θα απογίνουν οι νέοι, η ανεργία είναι τεράστια. Τώρα βρισκόμαστε στο σημείο να λέμε τι θα γίνουν οι οικογένειες ολόκληρες. Δηλαδή δεν ξέρω τι θα απογίνει αυτός ο τόπος. Εσύ τι σπουδάζεις τώρα? Δασκάλα, είμαι φοιτήτρια στο Παιδαγωγικό Τμήμα του Πανεπιστημίου Κύπρου. Τεράστιοι καταλόγοι, οι φοιτητές απλά παίρνουν το πτυχίο, τη γνώση και από εκεί και πέρα δεν έχουν κάτι να κάνουν. Ένας στους 3 νέους φεύγει για το εξωτερικό. Είναι... Πώς το βλέπεις εσύ? Εσύ είσαι παιδί γέννημα θρέμα μέσα στην παράδοση της Κύπρου. Είναι δύσκολο να ξενιτευτείς για να δουλέψεις. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά οι καταστάσεις αναγκάζουν τον νέο να το κάνει. Θα μπορούσες να το σκεφτείς, δηλαδή, με τον Νεοκλή να φύγετε για το εξωτερικό? Αν δεν υπάρχει άλλη λύση που μας έχουν κλείσει όλες τις οδούς, όλες τις πόρτες, οι νέοι πλέον δεν έχουν άλλη λύση. Και να μην θέλουν το κάνουν. Θα πήγαινες Αυστραλία, Αγγλία? Ναι, γιατί όχι, γιατί να μην πάω. Αν είναι για να ζήσω τη ζωή μου ευπρεπώς και να μην ζω στο νησί μου απλά για να ζω, γιατί να μην το κάνω. Πες μου λίγο, πήγατε Βραζιλία. Ναι, είχα πάει με τον Νεοκλή. Αποτολμήσατε ένα μακρινό ταξίδι. Ναι, μας αντιπροσώπευσε ο Νεοκλής στους παγκόσμιους αγώνες τζούτο στη Βραζιλία που είχαν διοργανωθεί. Είχα την ευκαιρία να τον στηρίξω κι εγώ μια φορά, γιατί πάντα αυτός είναι στο πλάι μου. Κατάφερα να μπει στους 32, νομίζω ότι του φέρα γούρι. Δίχως άλλο. Ναι, ήταν υπέροχο ταξίδι. Είστε καλά μεταξύ σας? Το πόσα χρόνια ήταν το πρώτο καρδιοχτύπιο Νεοκλής, δηλαδή πριν από πόσα χρόνια? Πριν 7 χρόνια. Πριν 7? Ναι, όταν ήμουν στα 14. Ήταν το πρώτο γλυκό σκύρτημα. Ναι. Και όλο αυτό αναπτύχθηκε σε ένα μεγάλο... να φτάσετε να θέλετε να ζήσετε μαζί. Τη ζωή μας, ναι. Αλλά εντάξει, όταν γνωριστήκαμε δεν περιμέναμε ότι θα κατάληγε σε γάμο ή σε έρωτα. Και... Αλλά η ζωή έτσι τα θέλει. Άλλαξε κάτι με τον Αραβώνα? Όχι, το ίδιο πράγμα είναι. Εντάξει, είμαστε μαζί, συνεχίζουμε να είμαστε μαζί, αγαπημένοι. Νομίζω είναι μια απλά επισημοποίηση της σχέσης, τίποτα παραπάνω. Μένα μου έκανε και εντύπωση πόσο ωραία στήριξες το πάμε παραδοσιακά. Να πούμε ότι... Χαίρομαι που πας και εσύ παραδοσιακά. Εγώ πάω εντελώς παραδοσιακά με τις αξίες της παραδοσιακές. Το ξέρω, και αγαπάς την παράδοση. Αγαπώ την Κύπρο. Αγαπώ την Κύπρο, αυτό που ήταν η Κύπρο. Και όλοι πρέπει να αγαπήσουμε την Κύπρο, γιατί νομίζω ότι αυτό μας λείπει. Πρέπει να αγαπήσουμε τον τόπο μας, σαν Κύπροι. Μεγάλωσε σε ένα σπίτι που κρατούσε τις παραδόσεις, αντιλαμβάνομαι. Είχα την τιμή να έχω σαν παππού μου τον Αντρέα τον Λάτσι, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος που τιμά την παράδοση, αγαπά την παράδοση, και μεγάλωσα μέσα σε ένα σπίτι όπου το τσάτσισμα, ο χορός, ο κυπριακός, τα τραγούδια, τα παραδοσιακά ήταν καθημερινά. Και ήμουνα πολύ τυχερή, γιατί αγάπησα την παράδοση. Και όλοι μου λένε, δεν είσαι μικρή για να αγαπάς τόσο πολύ την παράδοση? Όχι, γιατί όλοι οι νέοι πρέπει να αγαπούν την παράδοση, γιατί όταν αγαπάς την παράδοση, αγαπάς και τον τόπο σου. Και έχει και μια μεγάλη απήχηση, μεγάλη επιτυχία ακριβώς αυτό το πάντρεμα, ότι είσαι ένα νέο πλάσμα τόσο πολύ χαρισματικό μέσα σε κάτι τόσο πολύ παραδοσιακό. Ήταν ένα ρίσκο, γιατί να βλέπεις έναν νέο άνθρωπο να ασχολείται με την παράδοση είναι λίγο αντίθετο. Όμως επειδή οι νέοι αγαπούν την παράδοση, αν και αυτό δεν το πολυπιστεύουμε, εγώ το είδα μέσα από την εκπομπή. Δηλαδή, είχαμε τον Ηλία που ήταν